Γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε μια αναβάθμιση σε έναν υπολογιστή που είχαμε δει σε προηγούμενο βίντεο. Έχει κάποιο πρόβλημα στη μητρική και θα αλλάξουμε τη μητρική, εννοείται με τον επεξεργαστή και μνήμες. Αυτός ο υπολογιστής έτσι και αλλιώς είναι παλιό, δηλαδή είναι ένας Core 2 Duo πάνω. Δεν θυμάμαι ποιος είναι, με 2 GB RAM. Τέλος πάντων, υπολογιστής γραφείου, είναι για πολύ απλή χρήση. Και έχω βρει τώρα, έχω αγοράσει κάποια πραγματάκια. Για μετρική επέλεξα τη Gigabyte Vita 450mH, επεξεργαστή Ryzen 5 45000. Έλεγα μήπως πήγαινα σε i3, αλλά δεν έβρισκα κάτι γιατί μου παράδοτο σε καλή τιμή, οπότε ακριβώς αμέσως επόμενη επιλογή ήταν αυτός ο επεξεργαστής που είναι και πάρα πολύ καλή τιμή. Εντάξει, έχει πάρα πολύ καλές επιδόσεις για τα λεφτά του. Και για RAM επέλεξα τη συγκεκριμένη ένα αντιμάκι των 16 GB. Όπως είπα, ο υπολογιστής είναι για πολύ απλή χρήση. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα πάνω, δηλαδή τίποτα παραπάνω. Και αυτά που έχω αγοράσει είναι υπεραρκετά για το σκοπό του. Όλα αυτά στοίχησαν γύρω στα 210 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, από γνωστό ελληνικό κατάστημα. Οπότε θα αφαιρέσω μέσα από το κουτί του υπολογιστή τη μητρική και θα βάλουμε τα καινούργια. Λοιπόν, έχω αφαιρέσει εδώ πέρα τη μητρική, καθαρίσουμε λίγο το χώρο μέσα γιατί έχει πολύ σκόνη και θα βάλουμε την καινούργια μητρική. Ωραία, οπότε θα βάλω τώρα τη μετρική μέσα στον υπολογιστή, θα συνδέσω τα καλώδια όλα και θα δώσουμε ρεύμα. Λοιπόν, τα έχω συνδέσει όλα, οπότε θα δώσω ρεύμα, θα λειτουργούν όλα σωστά και θα φτιάξουμε μετά και τα καλώδια καλύτερα με τα αέρα. Οπότε πάμε να κάνουμε το πρώτο startup, να βάλω το ρεύμα. Ρολόγιο χοντρή και οθόνη. Ίσως να μην χρειαστούμε BIOS update. Ωραία, έχω δώσει το ρεύμα, θα πατήσουμε το κουμπάκι. Ωραία, ανοίγει ο υπολογιστής, πάμε και στην οθόνη. Ωραία. Τώρα ξεκινάει τα Windows γιατί έχει μέσα ο δίσκος Windows. Θα κατεβάσω λίγο και υπάρχουν και προσωπικά στοιχεία. Προετοιμασία συσκευών λέει, ελπίζω να παίξει κατευθείαν χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε format. Γίνεται προετοιμασία λέει εδώ πέρα πάλι. Πάλι το ίδιο, θα πατήσω το yes να κάνει ένα reset.
Τώρα εδώ και ποιο δίσκο ξεκινάει. Ωραία, εδώ προσπαθεί να ανοίξει. Τώρα και ο υπολογιστής προς το παρόν έχει μπει στα Windows κανονικά. Θα κάνω κάποια stress test, να δούμε λίγο πώς θα πάει και ο επεξεργαστής. Εντάξει, βέβαια θα δούμε πολλά γιατί το παίζουμε σε single channel, όχι dual channel, αλλά έτσι να έχουμε μια ιδέα περίπου πόσο γρήγορος είναι ο συγκεκριμένος υπολογιστής. Οπότε τα λέμε σε λίγακι. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα. Ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Να περνάτε καλά. Γεια σας.